Μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, μετά το πείραμα ΣΕΡ, μετά τα δίδυμα του Brad Pitt, το γεγονός της χρονιάς. Τι επιτυχία ήταν αυτή! Τεράστια επιτυχία! Δεν μπορούμε πια να περπατήσουμε στον δρόμο! Αυτό είναι το κακό με τη δεύτερη χρονιά θεία. Την ψωνίζουν όλοι. Το ξέρω, παιδί μου, το έχω ζήσει. Πότε? Το έχω ζήσει! Παναγία, τι είναι αυτό το πράγμα? Είπα να το γιορτάσουν, να γεμίσουν μπαταρίες. Μόνοι. Τι ήθελαν? Λίγο κρασί, λίγη θάλασσα, αλλά όχι τα αγόρια τους. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα απολύτως. Ακόμα κι αν η Εύα... Μεγάλα παιδιά ερωτευμένα. Την αδερφή σου δεν θα την πλησιάσει στα 5 μέτρα. Εσύ θα κοιμάσαι στη μία άκρη της παραλίας και η Εύα στην άλλη, κατάλαβες? Και μην αντιληφθώ το παραμικρό, θα σε στείλω στο χωριό να βόσκεις σκότος του παππού. Ας το μπουκάλι κάτω. Μικρά παιδιά ξεσηκωμένα. Έχεις δύο επιλογές. Ή το σκουπάκι ή το σκουπάκι. Λέγε. Προτιμώ το σκουπάκι. Ευτυχισμένοι μαζί. Η επιστροφή. Μαζέψτε, θα γυρίσουμε σπίτι. Θες να κάνουμε δικό μας παιδί? Τα 5 που έχουμε τίνωση. Άντρες είμαστε κι εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Σβήσε, δεν... Σπίτι, σχολείο, δουλειά, λεφτά, λογαριασμοί. Τι τους περιμένει? Με χάσατε από πελάτη. Αυτό είναι μεγάλο πλήγμα για το μαγαζί. Ευτυχισμένοι μαζί. Πατέρα, κουράγιο. Η μαμά είπε να βάζουμε και λίγη μαγιονέζ στο πάνω μέρος. Με ποιους έκανες παρέα στην Μύκονο, γιατί πολύ σπάει ο καρπός.